καθόλου μην κάνετε. Εδώ είμαστε. Ένας μαύρος. Μαυροπέτσος. Κανονικός μαύρος. Πόντιος. Ναι. Ναι, από τα χωράφια, καπνά. Μπαίνει να πέσει ένα μπαράκι, πάει να πει. Μόλις μπαίνει να πέσει ένα μπαράκι, απέναντι στο μπαρ κάθεται ένα φουσίνι αεροπλανικό. Ξαθέσω έτσι αυτά, τρανά, τσίρα, κόλλια, όλα αυτά. Εσαλίενο μαύρο. Πούρα πούτε τα τάπουρια τα αυτό, παρά πάπα τα λάνα, τώρα λέει πότε αυτά θέλουν να γαμώτα, πότε αυτά να γαμώτα και ξέρω. Ποτίζατε λέει, ποτίζατε να μου ποτίζατε λέει, θα γαμώτε. Πάει στον μπαρ, λέει κοριτάκο μου, αν πάει πάντα εδώ. Λέω κάτσε βέβαια. Ate kada tu ada foto tak? Itu baru ada foto apa itu pada tu Pitu beli tadi foto. Tidak ada kada ke buku atau dah. Pitu biar nas final biar na foto enda kor kardina ini pakai naik satu. Τώρα μαύρο να φύγει, πότσε να βρει. Σιγά τώρα είναι ευκαιρία. Λέτε, κοριτάκα μου. Άμα και πάρει το γωνέα, το τουαλέτα, να τα πατήσω ένα, να γουστάρουμε, να άμα το λέει, δηλαδή να είναι ωραία. Εκείνη μέσα στη σούρα της, λέει, «Βίστε για παιδιά, άμα δεν είσαι κάτι ψωλία έκαλε, τα τσερίσμι και τα...» Μεν ακούει το κόσμο τα μαλακία που λένε όχι. Εγώ δεν έχω μεγάλο λεπτό, το κόμμα μου κόρε τότε, να μην φύγε ρε μάτε, φύγε μαλάκα, ξέρεις να πάρει και τα κολοφούσια, φύγε μην ακούτε, αυτά του λένε μύτο, είναι το δικό μου, να είναι μακάρι, το δικό μου είναι μακάρι. Αν το πάρει λίγο να ούτε θα το καταλάβει τι είναι τίποτα. Φύγε ρε λέει, άμα θέλεις λέει ένα τσιμπούκι σε κάνω. Άντα τσιμπούκι, τσιμπούκι άμα είναι κάνω και μόνο μου.